Καλώς ήρθατε παιδιά στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το unboxing του νέου μου πληκτρολογίου, του νέου μου μηχανικού πληκτρολογίου. Έχει γίνει μόδα το τελευταίο καιρό και ειδικά ανάμεσα στους gamers τα μηχανικά πληκτρολόγια, η οποία τεχνολογία είναι φυσικά παλιά, στις δεκαετίες του 80, και ας πούμε ότι επανεφευρέθηκε τελευταία και έχει γίνει πολύ της μόδας. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο είναι της Cooler Master. Είναι της σειράς Storm, μοντέλο Quickfire TK. Είναι ένα πληκτρολόγιο με πλήρες οπίστιο φωτισμό. Το συγκεκριμένο μοντέλο διατίθεται με Cherry MX Blue, Red και Brown πλήκτρα, μηχανικά πλήκτρα. Μπορείτε να δείτε το συγκεκριμένο διαθέτει τα Blue, τα οποία προτείνονται για πληκτρολόγηση, καθώς έχουν αυτή την ωραία αίσθηση όσοι τα έχετε δοκιμάσει, αυτό το ωραίο feedback και το χαρακτηριστικό κλικι ήχο. Όσοι δεν ξέρετε, η διαφορά μεταξύ των τριών που ανέφερα είναι ότι τα μπλε έχουν αυτό το feedback, αυτή την αντίδραση στο δάχτυλο όταν το πατάμε, με χαρακτηριστικό κλικ στο ενδιάμεσο της διαδρομής. Δεν χρειάζεται να πατήσουμε μέχρι το τέλος το πλήκτρο για να κάνει register το κουμπί στο PC μας. Τα red είναι χωρίς καθόλου αντίσταση και προτείνονται για gamers, ώστε να είναι πιο ξεκούραστο κατά την πληκτρολόγηση να πατάμε στα δάχτυλα, δηλαδή να μην κουράζονται τα δάχτυλά μας. Και τα brown είναι κάτι ενδιάμεσο, με μια μεσαία αντίσταση κατά τη διάρκεια της πληκτρολόγησης. Ας πάμε όμως να δούμε τη συσκευασία σιγά σιγά και θα πούμε περισσότερα στο μέσο του βίντεο. Εδώ μπροστά δεν έχουμε κάτι το ιδιαίτερο, βλέπουμε το πληκτρολόγιο, το οποίο θα δούμε αργότερα. Εδώ πέρα πάλι σχεδόν τίποτα, το barcode, το πληκτρολόγιο εδώ πέρα, μας λέει τα χαρακτηριστικά του keyboard, δύναμη, ασφάλεια, control. Εδώ σε διάφορες γλώσσες στο βίντεο υπάρχει το περιγραφή του πληκτρολογίου, υπάρχει και στα ελληνικά, όπως μπορούμε να δούμε. Μηχανικό πληκτρολόγιο για παιχνίδια, Quickfire TK. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας cmstorm.com. Ας πάμε πίσω να δούμε τα διάφορα features του πληκτρολογίου. Το συγκεκριμένο, εδώ ας δούμε τις εικόνες. Μπορούμε να δούμε το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο έχει full LED backlit, οπίστιο φωτισμό δηλαδή σε όλα τα πλήκτρα και όχι σε συγκεκριμένα ή σε καθόλου όπως έχουν μερικά πιο οικονομικά πληκτρολόγια. Διαθέτει multimedia πλήκτρα. Αυτά εδώ πέρα είναι. Με τα πρώτα πλήκτρα ελέγχουν τον οπίστιο φωτισμό, θα το δούμε αργότερα όταν το ανοίξουμε. Καθώς και υπάρχει και Winlock keys, το οποίο κλειδώνουν τα Windows πλήκτρα, και αυτό είναι πολύ χρήσιμο για τη διάρκεια που παίζουμε παιχνίδια, διότι αν πατήσουμε ένα Windows πλήκτρο θα μας πετάξει έξω το παιχνίδι και θα ανοίξει το Start menu. Παρακάτω βλέπουμε ότι το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο διαθέτει Compact Layout με ενσωματωμένο το numpad block, δηλαδή όπως θα δείτε το πληκτρολόγιο, σε αυτή την εικόνα π.χ. φαίνεται, όχι, σε αυτή την εικόνα την πάνω φαίνεται καλύτερα, δεν θέτει ξεχωριστά τα πλήκτρα πάνω κάτω δεξιά αριστερά, είναι ενσωματωμένο στο numpad και θα δούμε πώς λειτουργεί όλο αυτό το σύστημα. Όπως καθώς και τα page down, page up, delete, home κτλ. Είναι ενσωματωμένο στο numpad, θα το δούμε μόλις θα ανοίξουμε. Περισσότερες πληροφορίες για το πληκτρολόγιο μπορούμε να δούμε εδώ που γράφει στη συσκευασία. Διαθέτει τα μηχανικά Cherry MX switches, τα οποία είναι για πάνω από 50 πλήκτρα, για πάνω από 50 πιέσεις των πλήκτρων. Έχουν διάρκεια ζωής, δίνει εταιρεία, compact layout όπως το είδαμε, full LED backlit όπως τα είδαμε, με 3 modes και 5 brightness levels. NK-RO in USB mode for unlimited simultaneous kickstrokes. Το NK-RO είναι το rollover, όσοι το ξέρουν, NK rollover, το οποίο χαρακτηριστικό φυσικά είναι το ότι μπορούμε να πατήσουμε έως 6 πλήκτρα σε 6 πλήκτρα διαφορετικά ταυτόχρονα, συν 4 από τα Ctrl, Alt, Shift και διάφορα τέτοια πλήκτρα, δηλαδή σύνολο έως 10 πλήκτρα, και αυτό σε USB mode φυσικά, γιατί για να πάμε σε unlimited και σε unlimited πλήκτρα, δηλαδή σε ατελείωτα πλήκτρα ταυτόχρονα, μόνο μέσω PS2 σύνδεσης μπορούμε να το πετύχουμε. Αυτό περισσότερο δηλαδή είναι χρήσιμο για τους gamers οι οποίοι παίζουν MMO ή strategy ή οτιδήποτε τέτοιο απαιτητικό παιχνίδι που μπορεί να έχει τέτοια ποικιλία πλήκτρων.
το να χρειαστεί π.χ. να κάνουμε μια κίνηση και να πατήσουμε 3, 4, 5 κουμπιά μαζί και να χρειαστεί να γίνουν register όλα ταυτόχρονα. Αλλιώς, οι ιδιαίτερες χρήσεις για αυτό το σύστημα είναι μόνο π.χ. άμα γράφουμε Braille ή κάτι άλλο, το οποίο 1% του πληθυσμού φαντάζομαι θα το χρειάζεται. Ας προχωρήσουμε όμως αυτό που μας ενδιαφέρει, να ανοίξουμε τη συσκευασία για να μην ξεχάσουμε τίποτα από πίσω. Εντάξει, τα υπόλοιπα θα τα δούμε. Έχει anti-slip pads, τα Windows και που μπορούμε να τα κάνουμε disable και τα shortcuts, ok. Θα τα δούμε ένα-ένα. Ας ανοίξουμε τη συσκευασία. Ας βγάλουμε το πληκτρολόγιο στην άκρη προς το παρόν και θα το δούμε στη συνέχεια. Το leaflet με οδηγίες, τα specifications, διάφορα εδώ πέρα μαζί έχει τα πλήκτρα, θα το δούμε εδώ, σας τα δείξω καλύτερα. Εδώ πέρα λέει για την εγγύηση, λοιπές πληροφορίες, δεν μας ενδιαφέρει. Η συσκευασία δεν έχει κάτι άλλο εδώ πέρα μέσα. Εδώ πέρα έχει αυτό το κλειδάκι, το οποίο θα σας δείξω. Χρησιμεύει για να αφαιρούμε τα πλήκτρα, καθώς όλα τα πλήκτρα μπορούν να αφαιρεθούν πολύ εύκολα και να καθαριστεί το πληκτρολόγιο. Θα το δούμε αυτό στη συνέχεια, για να δούμε και τα Cherry MX Blue switches καλύτερα. Εδώ έχουμε το USB πληκτρολόγιο, το καλώδιο, όπως βλέπετε με επιχρυσωμένες άκρες, το οποίο είναι και αποσπόμενο καθώς και επενδυμένο για περισσότερη αντοχή κατά χρόνο ή σε τυχόν σκληρή χρήση του πληκτρολογίου. Όπως βλέπετε, εκτός ότι χρησιμεύει για να προστατεύεται το καλώδιο, είναι και πολύ πιο όμορφο από ό,τι θα ήταν ένα απλό καλώδιο πλαστικό. Οι επιχρυσωμένες άκρες. Ας πάμε να δούμε όμως το κυρίως θέμα, το πληκτρολόγιο. Να κάνω στην άκρη το κουτί. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, να δούμε ένα το πληκτρολόγιο και για λίγες πληροφορίες για το πληκτρολόγιο θα σας δείξω και μετά θα το βάλω σε λειτουργία για να δούμε και το φωτισμό και λοιπές λειτουργίες του πληκτρολογίου. Μπροστά βλέπετε το κλασικό ευρωπαϊκό με τα αγγλικά γράμματα πάνω σε κάθε κουτί, το Enter το μεγάλο, το ευρωπαϊκό. Λοιπόν, να σας δείξω τις διάφορες λειτουργίες που έχει το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο. Καταρχήν να δούμε λίγο το layout. Όπως βλέπετε είναι το compact layout και συγκεκριμένα βλέπετε εδώ πέρα ότι έχουμε τα σημαδάκια πάνω κάτω, δεξιά αριστερά, τα οποία δεν είναι εδώ πέρα όπως είναι στα συνδεσμένα πληκτρολόγια. Τα πλήκτρα insert, del, end, home, page up, page down, τα οποία είναι και αυτά ενσωματωμένα στο numpad. Τα συγκεκριμένα πλήκτρα χρησιμοποιούνται αν έχουμε ανοιχτό το numlock ή κλειστό για να έχουμε μονάχα τους αριθμούς. Είναι βολικό γιατί δεν πολύ χρησιμοποιούμε, ειδικά σε gaming, αυτά τα πλήκτρα, περισσότερο πάμε σε WASD. Μετά ας δούμε εδώ πέρα πάνω τα πλήκτρα. Εδώ πέρα είναι που ελέγχουμε το φωτισμό, θα το δούμε στη συνέχεια στην πράξη. Εδώ πέρα έχουμε multimedia keys, όπως βλέπετε έχει play, pause, stop, μπρος πίσω. Έχουμε εδώ έχουμε για να κλείνουμε τον ήχο, να μειώνουμε την ένταση, να αυξάνουμε την ένταση και εδώ πέρα είναι το Win Lock Key, το οποίο το πατάμε για να κλειδώσει τα Windows κουμπάκια κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ας δούμε από πίσω το πληκτρολόγιο. Βλέπετε εδώ πέρα το αυλάκι που έχει, καθώς και εδώ πέρα μπαίνει στην υποδοχή, δεν ξέρω αν φαίνεται, mini USB υποδοχή, μπαίνει το επενδυμένο καλώδιο που έχει και το οποίο μπορούμε ανάλογα τη θέση που έχουμε το πληκτρολόγιο είτε να περάσουμε το καλώδιο από εδώ πέρα ή να το περάσουμε από εδώ στα δεξιά είτε στα αριστερά, αναλόγως που μας βολεύει, για να έχουμε ένα συμμαζεμένο αποτέλεσμα. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο διαθέτει και
μηχανισμό στήριξης, ο οποίος είναι πολύ σταθερός και εκτός αυτού είναι και επενδυμένος με ελαστική επιφάνεια, ώστε να είναι με αντιλωστική επιφάνεια καλύτερα, ώστε να μην γλιστράει. Ειδικά θα δείτε στο δικό μου το γραφείο, το οποίο είναι από γυαλί. Πολύ καλός μηχανισμός και πολύ χρήσιμος. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο μπορούμε να καταλάβουμε ότι είναι πιο βαριά τα πιο απλά πλήκτρα, από τα πιο απλά πληκτρολόγια, τα πιο φθηνά. Ο μηχανισμός του και η κατασκευή του είναι πολύ στιβαρή, και αυτό γιατί τα μηχανικά πληκτρολόγια διαθέτουν μέσα μία πλάκα σιδερένια, αλουμινίου προφανώς, δεν ξέρω το υλικό ακριβώς, το οποίο το κάνει τόσο στιβαρό που, όπως βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται, προσπαθώ να το λυγίσω τώρα, να το στροφογυρίσω, και δεν κουνιέται καν. Με αποτέλεσμα να διαθέτει πολύ καλό και στιβαρή κατασκευή. Λοιπόν, ας δούμε λίγο την πληκτρολόγηση και να ακούσουμε συγκεκριμένα τον ήχο, τον οποίο υποτίθεται ότι έχουν, όχι υποτίθεται βασικά, όντως είναι αλήθεια, ότι το χαρακτηριστικό κλικ ήχου που έχουν τα Cherry MX Blue, τα οποία πραγματικά από το λίγο που έχω δοκιμάσει το πληκτρολόγιο είναι πολύ ωραίος και κατά τη διάρκεια της πληκτρολόγησης ειδικά πάρα πολύ καλός. Πολλοί λένε ότι ίσως είναι αρκετά μεγάλος ο ήχος και να ενοχλεί κάποιο συγκάτοικο ή κάποιον άλλον που είναι στο ίδιο δωμάτιο. Προς το παρόν δεν μας ανησυχεί αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Θα πληκτρολογήσω κάτι στην τύχη, λίγο έτσι μόνο και μόνο για να ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο. Για να δείτε τη διαφορά από ένα απλό πληκτρολόγιο, έχω δίπλα μου ένα άλλο, ένα φτηνό πληκτρολόγιο της σειράς. Ας δούμε λίγο αυτό που λέγαμε για την ανθεκτικότητα και για την καλή κατασκευή του πληκτρολογίου. Όπως βλέπετε, αυτό μπορώ να το λυγίσω κανονικότατα. Όπα, έκανε και κράτσα. Ας ακούσουμε λίγο τον ήχο μεταξύ του απλού και του μηχανικού με τα Cherry MX Blue. Το πιστεύω ήταν ένα καλό δείγμα για να καταλάβετε τη μικρή διαφορά που έχει. Μικρή διαφορά για κάποιους. Ας το πάρω αυτό στην άκρη. Λοιπόν, ας το βάλουμε σε λειτουργία το πληκτρολόγιό μας, ώστε να δούμε τα χαρακτηριστικά με τον απίστευτο φωτισμό και κάποιες άλλες λειτουργίες που έχει. Όπως βλέπετε, το έχω συνδέσει στη μία άκρη το USB. Κάνω routing το καλώδιο από εδώ. Και να το συνδέσουμε με το PC μας μέσω USB. Οκ, εδώ είμαστε. Ας δούμε λίγο πρώτα όμως τα Cherry MX Blue καλύτερα. Ας βγάλω το εργαλείο να σας βγάλω ένα κουμπί. Συγκεκριμένα να βγάλουμε
όπως βλέπετε πιέζω λίγο το εργαλείο, κλικ και τραβώντας το βγαίνει πολύ εύκολα. Μπορούμε να βγάλουμε όλο το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, όλα τα συγκεκριμένα πλήκτρα από το πληκτρολόγιο και να το καθαρίσουμε. Ας το δούμε από κοντά. Βλέπετε πάνω η άσπρη κουκκίδα είναι το LED που έχει και εδώ πέρα είναι ο μηχανισμός. Όλα τα πλήκτρα έχουν κάτω αυτόν τον μηχανικό μηχανισμό. Και φυσικά από κάτω το ωραίο του πληκτρολογίου μπορείτε να δείτε ότι η σιδερένια πλάκα που έχει είναι βαμμένη στο μπλε χρώμα. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, όταν είναι με διαθέτει Cherry MX Blue switches, έχετε με μπλε πλάκα και με μπλε πίστιο φωτισμό. Όταν είναι με red switches έχετε με κόκκινη πλάκα και κόκκινο φωτισμό. Και όταν είναι με brown έρχεται με όχι καφέ φωτισμό, με λευκή πλάκα και λευκό φωτισμό. Ας βάλουμε το κουμπάκι στη θέση του και να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά. Ναι, okay. Τόσο εύκολα. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε λίγο από εδώ την άκρη. Εδώ πέρα το συγκεκριμένο φωτίζει όταν έχω απενεργοποιημένο το unlock. Τώρα που έχω ενεργοποιημένο το lock μπορώ να χρησιμοποιήσω τα πλήκτρα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω τα πλήκτρα με τους αριθμούς και όταν το έχω ενεργοποιημένο μπορώ να χρησιμοποιήσω τα πλήκτρα ως πλήκτρα των κατευθύνσεων και τα αντίστοιχα home, delete, page up, page down και end. Βλέπετε ότι είναι φωτισμένα αυτά για να ξεχωρίζουν όταν έχω απενεργοποιημένο τον unlock. Ας δούμε λίγο το backlit φωτισμό. Τον ενεργοποιώ και όπως βλέπετε είναι πολύ εντυπωσιακός. Ας το κρατήσω έτσι να φαίνεται. Έχουμε 5 επίπεδα φωτισμού. Αυτό είναι το χαμηλότερο και προχωράω σταδιακά. 1 ήταν το προηγούμενο, 2 αυτό, 3, 4, 5, όπως βλέπετε. Μάλλον, συγγνώμη. Τώρα θα το δούμε καλύτερα. Αυτό ήταν ο χαμηλότερος φωτισμός. Δεύτερη σκάλα, τρίτη σκάλα, τέταρτη σκάλα, πέμπτη σκάλα. Όπως βλέπετε, πολύ εντυπωσιακός. Αν και έντονος, άμα το χρησιμοποιήσω στην πρώτη ή στη δεύτερη σκάλα. Υπάρχουν διαφορετικά modes. Ένα είναι αυτό που είναι full το πληκτρολόγιο. Άμα ενεργοποιήσω ειδικά και τον unlock, βλέπετε ότι έχουμε ένα full backlit πληκτρολόγιο. Άμα το βάλω σε άλλο mode, είναι αυτό το mode όπου στην ουσία το πληκτρολόγιο μοιάζει σαν να ανασένει. Όπως βλέπετε, έχει έναν παλμό στο φωτισμό. Πολύ εντυπωσιακό θα έλεγα. Και το επόμενο mode είναι το συγκεκριμένο, το οποίο φωτίζει μόνο το WASD πλήκτρα για να μας βοηθάει όταν παίζουμε παιχνίδια. Και ξανά στο τέτοιο. Κατεβάζω λίγο το φωτισμό. Εδώ πέρα είναι τα multimedia πλήκτρα. Όταν έχουμε πατημένο το FN πλήκτρο, λειτουργούν όλα τα πλήκτρα με τις δευτερεύουσες εργασίες τους, δηλαδή να ελέγχουμε τα multimedia και το φωτισμό. Όταν το κρατήσω πατημένο και απενεργοποιηθεί, τότε τα πλήκτρα μας χρησιμοποιούνται κανονικά σαν F1, F2, F3 κτλ. Αυτό το πληκτρολόγιο. Από το Escape μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το Enroll Key over USB, το οποίο φυσικά σας είπαμε ότι είναι limit στα 6 διαφορετικά πλήκτρα, όπως αυτά των γραμμάτων, συν 4 όπως τα Shift, Control, Alt κτλ. Αν το συνδέσουμε με PS2 μπορούμε να έχουμε unlimited πλήκτρα κατά την πληκτρολόγηση, δηλαδή να πατήσουμε 10-15 πλήκτρα, πώς δεν ξέρω, να πατήσουμε 10 πλήκτρα ας πούμε ταυτόχρονα και να κάνουμε όλο register στο PC. Αυτά από το πληκτρολόγιο. Γενικά
Τη μία μέρα που το έχω χρησιμοποιήσει είμαι πολύ ευχαριστημένος. Βοηθάει πολύ κατά την πληκτρολόγηση και όπως μπορείτε να δείτε, πάω να πατήσω το πλήκτρο και στα μέσα τη διαδρομή στο αγαστικό κλικ μου δείχνει ότι έχει γίνει ήδη register το κουμπί. Στον υπολογιστή χρειάζεται να συνεχίσω να πατάω προς τα κάτω, στην άλλη μισή διαδρομή. Αυτό βοηθάει πολλούς, ειδικά αυτούς που γράφουν ήδη γρήγορα, να γράψουν ακόμα περισσότερα γρήγορα, καθώς δεν χρειάζεται να πατήσουν τα κουμπιά μέχρι το τέλος. Αυτά προς το παρόν. Αν έχετε οποιαδήποτε άλλη ερώτηση ή κάποια άλλη απορία, μπορείτε να τη γράψετε στα comments και θα κοιτάξω να την απαντήσω. Αυτά προς το παρόν. Ευχαριστώ που επισκεφτήκατε το κανάλι μου και το συγκεκριμένο βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, ό,τι και αν είναι αυτό. Να είστε καλά. Γεια σας.